Αυτός είναι ο Νίκος. Ο Νίκος έχει έναν φίλο. Ο Νίκος είναι χαρούμενος επειδή παίζει ποδόσφαιρο με τον φίλο του και του αρέσει να παίζει ποδόσφαιρο με τον φίλο του. Αυτή είναι η Κατερίνα. Η Κατερίνα έχει μία φίλη και είναι χαρούμενη επειδή μιλάει για διάφορα με την φίλη της. Της αρέσει να μιλάει για διάφορα με την φίλη της. Αυτός είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος δεν είναι χαρούμενος. Είναι λυπημένος επειδή δεν έχει φίλους. Αλλά και ο Γιώργος θέλει να κάνει κάτι με φίλους. Αλλά τι θέλει να κάνει ο Γιώργος με φίλους? Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού Ελληνικά Φυσικά. Σήμερα η ιστορία του Γιώργου, του άντρα με τις δύο μύτες, συνεχίζεται. Την προηγούμενη φορά μάθαμε ότι ο Γιώργος, ο άντρας με τις δύο μύτες, έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Δεν έχει φίλους και γι' αυτό είναι πολύ λυπημένος. Σήμερα ο Γιώργος θέλει να κάνει κάτι. Αλλά τι θέλει να κάνει ο Γιώργος? Θα το μάθουμε αυτό σήμερα. Ωραία. Είστε έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Ωραία. Καταρχάς, ας δούμε μερικά στοιχεία για τον Γιώργο. Ο Γιώργος είναι άντρας. Δεν είναι ούτε γυναίκα, ούτε παιδί, ούτε ζώο. Είναι άντρας. Και τι του αρέσει να κάνει? Του αρέσει να πηγαίνει στον κινηματογράφο, του αρέσει να κοιμάται ή του αρέσει να παίζει ποδόσφαιρο? Στον Γιώργο αρέσει να πηγαίνει στον κινηματογράφο. Ωραία, αλλά ο Γιώργος δεν είναι κανονικός άνθρωπος. Είναι παράξενος άνθρωπος. Αλλά γιατί είναι παράξενος ο Γιώργος? Ο Γιώργος είναι παράξενος επειδή είναι πολύ άσχημος. Δεν είναι καθόλου όμορφος. Είναι άσχημος. Αλλά γιατί είναι άσχημος ο Γιώργος? Επειδή δεν έχει μαλλιά, επειδή έχει δύο μύτες ή επειδή έχει τρία αυτιά? Ο Γιώργος είναι άσχημος επειδή έχει δύο μύτες. Και γι' αυτό είναι παράξενος. Επειδή κανονικά οι άνθρωποι έχουν μία μύτη. Το ότι είναι άσχημος είναι πρόβλημα για τον Γιώργο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν
δεν τον πειράζει. Δεν τον πειράζει που είναι άσχημος. Επειδή μερικοί άνθρωποι είναι όμορφοι και άλλοι άνθρωποι είναι άσχημοι. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι τα πράγματα. Τι να κάνει ο Γιώργος? Ωραία. Έτσι αυτό δεν τον πειράζει. Αλλά την προηγούμενη φορά μάθαμε ότι ο Γιώργος έχει και ένα δεύτερο πρόβλημα. Και αυτό το πρόβλημα είναι σοβαρό και τον πειράζει. Τον πειράζει πάρα πολύ, μα πάρα πολύ. Αλλά τι είναι αυτό το μεγάλο πρόβλημα του Γιώργου? Λοιπόν, το μεγάλο πρόβλημα του Γιώργου είναι ότι δεν έχει φίλους. Ο Γιώργος δεν έχει φίλους και γι' αυτό ο Γιώργος είναι πολύ λυπημένος. Δεν είναι χαρούμενος. Είναι πολύ λυπημένος. Επειδή δεν έχει φίλους. Και το πρόβλημα πειράζει τον Γιώργο. Τον πειράζει πάρα πολύ. Και έτσι ο Γιώργος είναι λυπημένος. Ωραία λοιπόν, έτσι ο Γιώργος δεν έχει φίλους, αλλά θέλει φίλους. Πού είναι ο Γιώργος? Είναι στο σπίτι του, είναι στο πάρκο ή είναι στο κολυμβητήριο? Ο Γιώργος είναι στο σπίτι του, αλλά δεν είναι χαρούμενος. Είναι λυπημένος, επειδή είναι στο σπίτι του μόνος του. Επειδή δεν έχει φίλους. Ωραία. Τώρα ο Γιώργος δεν κάνει τίποτα. Αλλά σήμερα ο Γιώργος θέλει να κάνει κάτι. Αλλά τι θέλει να κάνει ο Γιώργος σήμερα? Λοιπόν, τώρα θα το δούμε αυτό. Και η ιστορία του Γιώργου συνεχίζεται. Είστε έτοιμοι? Πάμε να μάθουμε τι θέλει να κάνει ο Γιώργος σήμερα. Πάμε λοιπόν. Πρώτο επεισόδιο, 5ο μέρος. Τι θέλει να κάνει ο Γιώργος και με ποιον θέλει να το κάνει? Γιατί δεν έχει φίλους ο Γιώργος? Επειδή είναι άσχημος. Ναι, είναι άσχημος και έχει πόσες μύτες έχει ο Γιώργος? Έχει 2 μύτες. Ναι, έχει 2 μύτες και είναι άσχημος. Και ο Γιώργος δεν έχει φίλους. Και ο Γιώργος θέλει φίλους. Επειδή θέλει να πάει στον κινηματογράφο με έναν φίλο. Με έναν φίλο. With a friend. Ποιος θέλει να πάει στον κινηματογράφο με έναν φίλο? Ο Γιώργος θέλει να πάει στον κινηματογράφο με έναν φίλο. Με έναν φίλο, ναι, καλά το λες. Ο Γιώργος θέλει να πάει στον κινηματογράφο με μια γάτα? Όχι. Με έναν φίλο. Ναι, με έναν φίλο. Θέλει να πάει με έναν φίλο. Αλλά δεν έχει φίλους ο Γιώργος και γι' αυτό είναι λυπημένος. Ο Γιώργος θέλει έναν φίλο.
Τι θέλει ο Γιώργος? Θέλει έναν φίλο. Ναι. Θέλει έναν φίλο ή μία φίλη. Δεν πειράζει. Έναν φίλο ή μία φίλη. Η γάτα θέλει έναν φίλο? Όχι. Είναι χαρούμενη. Η γάτα είναι χαρούμενη. Ο άντρας θέλει έναν φίλο? Όχι. Τι κάνει ο άντρας? Παίζει ποδόσφαιρο ή κοιμάται? Κοιμάται. Πού? Στο πάρκο ή στο σούπερ μάρκετ? Στο πάρκο. Ναι. Έτσι, ποιος θέλει έναν φίλο? Ο Γιώργος θέλει έναν φίλο. Ναι. Επειδή δεν έχει φίλους. Και γι' αυτό ο Γιώργος είναι λυπημένος. Ναι. Ο Γιώργος θέλει έναν φίλο και ο Γιώργος θα πάει να βρει έναν φίλο. He will go to find a friend. Αλλά θα το δούμε στην συνέχεια. Ωραία λοιπόν. Έτσι ο Γιώργος είναι στο σπίτι του μόνος του. Επειδή δεν έχει φίλους. Και είναι λυπημένος. Αλλά ο Γιώργος θέλει να κάνει κάτι. Αλλά τι θέλει να κάνει ο Γιώργος? Μα είναι πολύ λογικό. Είναι λογικό. Στον Γιώργο αρέσει να πηγαίνει στον κινηματογράφο και να βλέπει ταινίες εκεί. Ωραία, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Η αλήθεια είναι ότι ο Γιώργος αγαπάει να πηγαίνει στον κινηματογράφο και να βλέπει ταινίες εκεί. Ωραία, έτσι σήμερα στην ιστορία ο Γιώργος θέλει να πάει στον κινηματογράφο και να δει μία ταινία εκεί. Επειδή αγαπάει να βλέπει ταινίες στον κινηματογράφο. Αλλά θέλει ο Γιώργος να πάει στον κινηματογράφο μόνος του ή θέλει να πάει στον κινηματογράφο με έναν φίλο ή με μία φίλη. Ο Γιώργος δεν θέλει να πάει στον κινηματογράφο μόνος του. Θέλει να πάει με έναν φίλο ή με μία φίλη. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Ο Γιώργος δεν μπορεί να πάει στον κινηματογράφο με έναν φίλο ή με μία φίλη. Επειδή δεν έχει φίλους. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Ο Γιώργος δεν ξέρει τι να κάνει. Ο Γιώργος δεν ξέρει τι να κάνει. Έτσι, ο Γιώργος λέει τι να κάνω. Θέλω να πάω στον κινηματογράφο με έναν φίλο ή με μία φίλη. Αλλά δεν έχω φίλους. Τι να κάνω. Θέλω φίλους, αλλά δεν έχω φίλους. Αυτό είναι πρόβλημα. Ωραία. Ο Γιώργος δεν ξέρει τι να κάνει. Έτσι, ο Γιώργος σκέφτεται για λίγο. Σκέφτεται και σκέφτεται ξανά και σκέφτεται πάλι. Και ξαφνικά ο Γιώργος έχει μία ιδέα.
έχει μία λύση για το πρόβλημά του. Αλλά ποια είναι η ιδέα του Γιώργου? Ποια είναι η λύση του προβλήματος? Αυτό, παιδιά, θα το μάθουμε την επόμενη φορά. Ωραία, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι, ώστε να ξέρετε πότε θα ανεβάσω καινούριο βίντεο. Ωραία. Και αν θέλετε, μπορείτε να μου γράψετε ένα σχόλιο, επειδή μου αρέσει πάντα να διαβάζω τα σχόλιά σας. Αλλά αν μπορείτε, γράψτε μου στα ελληνικά. Ωραία, την επόμενη φορά θα δούμε ποια είναι η λύση του προβλήματος του Γιώργου. Δηλαδή, θα δούμε ποια είναι η ιδέα του Γιώργου. Ωραία, αυτά. Μέχρι τότε, καλή συνέχεια και τα λέμε. Να είστε καλά.